Ωραία. Έτσι, καλησπέρα σε όλους. Έχουμε την πρώτη καινούρια παρουσίαση της DXN. Είναι Δεκέμβριος του 2012 και θέλουμε να μιλήσουμε σήμερα για κάτι που αφορά όλους μας. Είναι εισόδημα για μία ζωή. Και είναι κάτι το οποίο δεν το συναντούμε πλέον πουθενά να συμβαίνει αυτό. Εισόδημα για μία ζωή. Ας δούμε λοιπόν τι μπορεί να περιλαμβάνει αυτό και τι σχέση έχει με την DXN. Καταρχάς, έχει αλλάξει πάρα πολύ η οικονομία τα τελευταία 4 χρόνια. Για παράδειγμα, ας δούμε τι γίνεται. Δουλειές δεν υπάρχουν. Οι επιχειρηματίες υποφέρουν, κλείνουν ένας πίσω από τον άλλον. Οι αποταμιεύσεις εξανεμίζονται πλέον. Και η προοπτική που είχαν και η ελπίδα για το αύριο πολλοί άνθρωποι χάνεται. Αυτό δεν συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους γύρω μας. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Συμβαίνει στους περισσότερους. Στο 90%. Αλλά υπάρχει ένα ακόμα 10% που ίσως φαίνεται πως δεν του επηρεάζει στον ίδιο βαθμό η κρίση. Γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό, ας δούμε. Η παρουσίαση που είχαμε ετοιμάσει είναι αλλιώς εδώ πέρα, αλλά οι λύσεις που σκέφτεται το 90% είναι να αναζητήσουμε μια δεύτερη εργασία και θα δούμε τι σημαίνει το καθένα, να στήσουμε μια νέα επιχείρηση ή να μεταναστεύσουμε. Πού οδηγεί κάθε μία από αυτές τις λύσεις που σκέφτονται οι περισσότεροι άνθρωποι γύρω μας? Το να αναζητήσει κάποιος μια δεύτερη εργασία οδηγεί σίγουρα στην πρόωρη γύρανση. Γιατί μπορούμε να έχουμε συγκεκριμένες δυνάμεις για να ζήσουμε. Όταν βέβαια σε κυνηγούν τα χρέη, είναι δύσκολα τα πράγματα. Και πρέπει να βρεθεί μια λύση. Για τους περισσότερους φαίνεται ότι ακόμα και αυτό δεν είναι επαρκής λύση. Γιατί πλέον καθώς πέφτουν οι δυνάμεις, κάποιος πλέον δεν θέλει να κάνει πολλά πράγματα στη ζωή του και σαφώς τα όνειρα και όπως ήλπιζε πως θα πάνε τα πράγματα δεν είναι καθόλου τα ίδια. Τι μπορούμε να πούμε για μια καινούργια επιχείρηση? Βλέπουμε τώρα ότι η πλειονότητα των νέων επιχειρήσεων κλείνει. Είναι καλό να κάνει κάποιος μια καινούργια επιχείρηση γιατί με αυτόν τον τρόπο κινεί την αγορά. Και η αγορά βασίζεται στην κίνηση. Παρ' όλα αυτά, περιλαμβάνεται πάρα πολύ υψηλό ρίσκο. Έτσι, πολλοί έχουν αποφασίσει να αναζητήσουν εργασία σε αγορές οι οποίες κινούνται περισσότερο από τη δική μας με το να μεταναστεύσουν. Και αυτό φυσικά είναι μια τεράστια αλλαγή στη ζωή. Βλέπετε πως και οι τρεις λύσεις περιλαμβάνουν σημαντικές αλλαγές στη ζωή κάποιου ανθρώπου. Εμείς δεν λέμε σε κάποιον να μην τα κάνει αυτά, θα σας πούμε στη συνέχεια ποια λύση έχουμε. Όμως, όλες αυτές οι κινήσεις που κάνουμε αποτελούν επενδύσεις για ένα καλύτερο μέλλον. Αυτός δεν είναι ο σκοπός που προσπαθούμε περισσότερο πολλές φορές. Θέλουμε να κάνουμε μια επένδυση για ένα καλύτερο μέλλον. Για παράδειγμα, γιατί στέλνουμε τα παιδιά μας στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο και ακόμα πιο πέρα? Γιατί ελπίζουμε πως η καλή μόρφωση θα τους εξασφαλίσει μια καλύτερη εργασία. Έχω μαζί και τον κύριο Ηλιάδη μαζί μου, που θα συμμετέχει και αυτός αυθορμήτως σε αυτή την παρουσίαση που κάνουμε μαζί. Καλησπέρα σας. Στέλνουμε τα παιδιά μας στο σχολείο, κάνουμε όνειρα ότι θα μπορέσουν να εξασφαλιστούν με κάποιο τρόπο. Θέλουμε λοιπόν να κάνουμε επενδύσεις για ασφάλεια. Γιατί κάποιος δανείζεται από την τράπεζα για να φτιάξει μια καινούργια επιχείρηση ή να υποστηρίξει την υπάρχουσα επιχείρησή του? Θέλει να εξασφαλιστεί, θέλει ασφάλεια. Πολλές φορές ακόμα και αυτή η κίνηση όμως δεν ευωδώνεται. Γιατί πολλοί έχουν επενδύσει και ειδικά παλιότερα σε ομόλογα, μετοχές, στο χρηματιστήριο. Θέλουν να ανεβάσουν το εισόδημά τους, να έχουν πιο πολλά χρήματα για να μπορούν να νιώσουν πιο μεγάλη ασφάλεια. Οι πιο πολλοί από εμάς δεν έχουμε ίσως τρελά όνειρα με πανάκριβα αυτοκίνητα και σπίτια με πισίνες. Αλλά θέλουμε όμως να εξασφαλίσουμε μια καλύτερη ζωή και κυρίως ησυχία θέλουμε για την οικογένειά μας. Δεν είναι, Γιώργο, αυτό δεν θέλουμε? Ναι. Το οξύμορο είναι ότι προσπαθώντας να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο αύριο, πολλές φορές οι επιλογές που κάνουμε, όπως αυτές που ανέφερε τώρα ο κύριος Χατζηγιάννης και αυτές που βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια που παίζει τώρα, στην πραγματικότητα, προσπαθώντας να έχουμε μεγαλύτερη ασφάλεια, αναλαμβάνουμε μεγαλύτερο ρίσκο σε πολλούς και διαφορετικούς τομείς. Και κάθε μια επιλογή έχει το δικό της πολύ μεγάλο ρίσκο. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να είχαμε μια λύση, έστω μια πρόταση, η οποία να είχε λιγότερο ρίσκο. Έτσι, θα το δούμε αυτό, γιατί πληρώνουμε επίσης τόσο μεγάλα ασφάλιστρα και οι κοινωνικές παροχές πέφτουν συνεχώς και δεχόμαστε πιέσεις. Υπάρχει έξοδος από αυτά. Δεν θέλουμε να κάνουμε μια παρουσίαση. Έχουμε μια πολύ ωραία λύση που θα σας πούμε πιο μετά. Από ό,τι φαίνεται όμως, σε σχέση με το ρίσκο που είπες, οι επενδύσεις έχουν πολύ υψηλό ποσοστό αποτυχίας, όπως βλέπουμε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Για παράδειγμα, να στείλουμε και το παιδί μας να σπουδάσει. Ας το στείλουμε, είναι πολύ καλό.
θεωρείται μια καλή επένδυση. Αλλά όμως τα χρήματα που θα δώσουμε και η απολαβή που θα έχουμε είναι μάλλον δυσανάλογη. Θα περάσουν δεκαετίες μέχρι να αποσβέσουμε την επένδυση αυτή. Αν και η μόρφωση ωφελεί γενικότερα έναν άνθρωπο. Εμείς θέλουμε να μορφωθούμε οικονομικά και να μορφωθούμε με τέτοιον τρόπο, μέσα από τη δουλειά μας κυρίως, έτσι ώστε να μπορέσουμε να επιβιώσουμε και μάλιστα να ευημερίσουμε ακόμα και μέσα στην κρίση. Λοιπόν, τα καλά είναι ότι μπορούμε να κάνουμε όποια επένδυση θέλουμε, να πάρουμε ό,τι ρίσκο θέλουμε, με μία προϋπόθεση απλά. Αν έχουμε φτιάξει, κάτι που θα δούμε στη συνέχεια, στην επόμενη διαφάνεια, αν έχουμε φτιάξει παθητικό εισόδημα, που σημαίνει ελευθερία. Πάρτε ρίσκο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Επενδύστε. Αλλά να σιγουρευτείτε ότι έχετε από κάπου να σέρβονται χρήματα, βρέξει χιονίζει. Και κυρίως τα χρήματα αυτά να μην εξαρτώνται άμεσα από τις δικές σας δυνάμεις. Βλέπετε ένα διάγραμμα εδώ που για τους πιο πολλούς ανθρώπους είναι μια άπιαστη πραγματικότητα. Προσπαθούν και καθώς πέραν τα χρόνια, αντί να πιάνει τόπο ο κόπος τους, εκμηδενίζεται. Και χρειάζεται να προσπαθήσουν περισσότερο για να βγάλουν λιγότερα. Εγώ σαν ελεύθερος επαγγελματίας το έχω βιώσει αυτό. Γιατί και για σένα Γιώργο. Ναι. Και εσύ έχεις μια δική σου. Και σαν ελεύθερος επαγγελματίας. Και σαν εργαζόμενος. Και σαν υπάλληλος, ναι, που είσαι. Και μάλιστα οι δουλειές θεωρούνται εξαιρετικά καλή. Δεν θα πούμε τώρα περισσότερα, αλλά στην πραγματικότητα όλα δυσκολεύουν και ο κόπος μεγαλώνει. Υπάρχει όμως στη δική μας αγορά ακριβώς το αντίθετο. Δεν τάζουμε σε κανένα χρήματα, όμως το αποτέλεσμα των προσπαθειών μεγαλώνει μήνα με το μήνα. Κοιτάξτε, παράδειγμα, αυτό το ρεαλιστικό διάγραμμα που έχουμε κάνει, ότι κάποιος μπορεί να χρειαστεί μερικούς μήνες για να μάθει τη δουλειά μας. Γιατί μια δουλειά που είναι πραγματική έχει τέχνη. Και έπειτα είναι στη φάση της ανάπτυξης. Από ένα σημείο και έπειτα, συνήθως πάνω στο χρόνο, αποκτάει ορμή αυτό, δηλαδή ξεκινάει και αυτοματοποιείται, δουλεύει μόνο του, και μετά από κάποιο καιρό έχει μια σταθεροποίηση. Το αποτέλεσμα είναι οικονομική ανεξαρτητοποίηση. Με όλα αυτά που σημαίνει αυτό. Το έχουμε ακούσει πολλές φορές. Θα δείτε πως υπάρχει ένα σύστημα που μπορεί να προσφέρει σταθερότητα και ασφάλεια σε σχέση με αυτό. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Για να δούμε. Πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Και σκέφτονται και ξύνουν πολύ το κεφάλι τους. Σαφώς είστε εδώ γιατί ξέρετε ακριβώς τη λύση που θέλουμε να σας μιλήσουμε. Θα σας πούμε απλά τι έχουμε δει εμείς στην DXN. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία από τα γραφεία μας στην Αθήνα. Η διαφορά με αυτό που συστήνουμε εμείς είναι ότι είναι πραγματικό, έχει μια βάση, έχει προσφέρει δουλειές σε ανθρώπους, έχει πραγματικό προϊόν που έχει πραγματικά αποτελέσματα στην υγεία μας, λέω μια σύνοψη. Δεν είναι απλά κάτι που υπάρχει μέσα σε έναν υπολογιστή, αυτό που κάνουμε εμείς. Όπως είναι τα χρέη της χώρας μας, για παράδειγμα. Είναι σε έναν υπολογιστή. Αυτό. Η DXN είχε μια ιστορία πριν δημιουργηθεί, πριν περίπου 20 χρόνια, 10 ετών έρευνας. Και εξού προήλθε και το όνομά της. Σημαίνει η αρετή του να είσαι αξιόπιστος. Είναι η σύντμηση από τη γραφή της. Προέρχεται από την Ασία η εταιρεία αυτή, όμως έχει κάνει άλματα. Για παράδειγμα, είναι η πρώτη εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ όλων των εποχών στα Βαλκάνια, που μέσα σε 10 μήνες ξεκίνησε 3 επίσημα γραφεία δικά της, με αποθήκες που τα πληρώνει η ίδια, όχι που τα πληρώνουν άλλοι. Και επίσης είχε αλματώδη πρόοδο την περασμένη χρονιά. Την πετυχαίνουμε λοιπόν πραγματικά στην φάση της ορμής της. Και εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να ανεβούμε στο όχημα της DXN και να μας πάει και αυτό στην επιτυχία. Αφού το οδηγήσουμε εμείς στην αρχή. Τώρα, γιατί δικαιώνει το όνομά της? Είναι μια εταιρεία που δεν είναι σαν τις πιο πολλές εταιρείες δικτυακού marketing, παράγει 100% τα δικά της προϊόντα. Δεν αγοράζει από αλλού. Είναι το δικό της concept. Ταυτόχρονα είναι μια εταιρεία που έχει το μοτό One World, One Market. Ένας κόσμος, μία αγορά. Είναι από τις λίγες εταιρείες που ο κωδικός μας είναι παγκόσμιος. Και επίσης είναι η μόνη εταιρεία δικτυακού marketing που στην ποιότητα των προϊόντων της δεν συμβιβάζεται. Γι' αυτό είναι η μόνη που έχει και τις 3 πιστοποίησεις ISO που βλέπετε στη βάση της οθόνης. Το 14001, το 17025 για διαχείριση αποβλήτων που δεν έχει απόβλητα, η DXN. Θα πούμε μετά γι' αυτό, και τον ποιοτικό έλεγχο. Όπως επίσης το 14001 που είναι ένα απόλυτο πρότυπο, παγκοσμίως αναγνωρισμένο για την οργανική καλλιέργεια. Δεν συγκρίνεται αυτό. Αλλά
στο σημείο που γίνεται αυτή η παρουσίαση έχει προηγηθεί ταξίδι δικό μας στην Μαλαισία και είδαμε αυτά τα πράγματα από κοντά. Γυρνάνε όλα αυτά πραγματικότητα, επειδή υπάρχει ένας άνθρωπος πίσω από αυτό. Ένας άνθρωπος που έκανε 10 χρόνια έρευνας και πήρε τη διδακτορική του διατριβή στην ιατρική, εργαζόμενος πάνω στο οργανόδερμα, για την ακρίβεια ασχολήθηκε με τον καρκίνο. Και έτσι η DXN πλέον τώρα έχει σχεδόν 30 χρόνια έρευνας πάνω στο οργανόδερμα και εξέλιξης. Σαφώς είναι πολύ ανώτερο το προϊόν μας από ό,τι ήταν πριν από 10 ή 15 χρόνια. Τώρα, τι σημασία έχει για μας, γιατί μπήκαμε και μιλήσαμε για ένα πρόβλημα που έχουμε. Χρειαζόμαστε να έχουμε μια ροή εισοδήματος. Φυσικά αυτό που έχουμε περιλαμβάνει διάδοση αυτών που έχει η DXN. Έτσι δεν είναι? Πώς αλλιώς θα μπορούσε να είναι? Θέλω να πούμε πως διαλέξαμε την DXN επειδή είδαμε δύο στοιχεία που δεν βρήκαμε πουθενά αλλού. Είδαμε ένα έτοιμο σύστημα στο ίντερνετ, το οποίο δεν υπάρχει ομοίωτα σε καμία εταιρεία δικτυακού, γιατί ενσωματώνει εργαλεία αξίας γύρω στα 100 ευρώ δωρεάν κάθε μήνα, και επίσης είναι το πιο εύκολο να διαδοθεί εκτός ίντερνετ, γιατί βασίζεται στο πιο αγαπημένο ρόφημα μετά το νερό, που είναι ο καφές. Όλοι πίνουν καφέ. Το 80% του ενήλικου πληθυσμού πίνει καφέ. Οι άνθρωποι είναι εθισμένοι στον καφέ και είναι το ιδανικό μέσο για να διαδώσουμε το πιο θεραπευτικό μανιτάρι που έχουμε δει ποτέ. Για να δούμε όμως μερικά πράγματα για την υγεία μας σε σχέση με τα προϊόντα της DXN. Και σε αυτό το σημείο ίσως και ο κύριος Κυλιάδης νιώσει ελεύθερος να σκεφτεί και να μας πει μερικές ιστορίες υγείας που έχουμε πάρα πολλές να πούμε. Να μιλήσουμε για το βασικό προϊόν που ξεκινήσαμε, το οργανόδερμα. Είναι live, Γιώργο, οπότε όπως θέλουμε. Λοιπόν, έχει πολλά δραστικά συστατικά. Θα αναφερθούμε σε 3. Το οργανικό γερμάνιο είναι ένα πανίσχυρο αντιοξυδοτικό. Σε αντίθεση με τα φυτοχημικά στα οποία βασίζεται η μέθοδος ORAC για την αντιοξύδωση, εκείνα δυστυχώς έχουν να κάνουν κυρίως με ανταλλαγή ηλεκτρονίων. Όμως αυτό δεν σημαίνει πως οι τοξίνες φεύγουν από το σώμα. Δηλαδή η απομάκρυνση των ελευθέρων ριζών στην οποία βασίζεται η μέθοδος ORAC δεν σημαίνει ότι οι τοξίνες, δηλαδή δηλητήρια που είναι στο σώμα μας, απομακρύνονται. Το οργανικό γερμάνιο έχει τη δύναμη να το κάνει αυτό. Το οργανόδερμα το δικό μας της DXN το οργανόδερμα, έχει 120 φορές περισσότερο οργανικό γερμάνιο από ότι το σκόρδο. Και έχει ένα άλλο καλό. Δεν μυρίζει. Όπως το σκόρδο. Έτσι. Τονώνει τον καρδιακό μη. Πάρα πολύ το οργανικό γερμάνιο. Εδώ αξίζει λίγο να κάνουμε μια μικρή παρένθεση και να πούμε σχετικά με αυτή την ουσία. Τώρα αυτό ακούγεται κάπως εξωτικό. Λέμε οργανικό γερμάνιο. Τώρα τι είναι αυτό? Αυτό είναι μια ουσία που βρίσκεται, όπως είπε ο κύριος Χατζηγιάννης πριν, σε πολύ μεγάλη πληθώρα μέσα στο οργανόδερμα. Και αυτό που μπορεί να κάνει στον οργανισμό είναι το εξής. Να μπορεί να εισέρχεται με ένα φυσικό τρόπο στο κύτταρο και να δεσμεύει πολλά μόρια, κάθε ένα μόριο οργανικού γερμανίου, να δεσμεύει δεκάδες, εκατοντάδες μόρια οξυδωμένα και με αυτόν τον τρόπο να τα βγάζει πάλι έξω από το κύτταρο και αυτά να φεύγουν μέσω των νεφρών, έξω από το σώμα. Άρα μας τονίζει για την αποτοξίνωση σε κυταρικό επίπεδο, που είναι πολύ δύσκολο να φτιαχτεί με τα κοινά αντιοξυδοτικά. Οι πολυσαχαρίδες που είναι πολύ πλούσιο το οργανόδερμα και ειδικά η μια μορφή που έχουμε μόνο στην DXN, το μικύλιο, η ρίζα του οργανοδέρματος, στη μορφή GL που έχουμε, έχει τετραπλάσιους πολυσαχαρίδες από ότι το ώριμο οργανόδερμα. Που θα πούμε στη συνέχεια και πώς παράγεται, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό για το ανοσοποιητικό. Ξεκινάει και τρέφει από τον μυελό του οστού. Και εκεί είναι το σημαντικό σημείο. Δεν ανεβάζει το νοσοποιητικό, ούτε το κατεβάζει. Το εξισορροπεί. Γι' αυτό έχει βοηθήσει και ανθρώπους που έχουν ακόμα και λευχαιμία. Οτιδήποτε λοιπόν έχει να κάνει με πρόβλημα του νοσοποιητικού, είτε είναι κάτι απλό όπως το άσθμα, η γρίπη μας, είτε έχει να κάνει με σοβαρά προβλήματα, όπως ο ερυθυματώδης λύκος. Να πούμε μια ιστορία. Έχουμε μια συνεργάτητα στην Κύπρο, η οποία με το οργανόδερμα γλίτωσε το γιο της από ερυθυματώδη λύκο. Και τώρα βρήκε την DXN που έχει το αυθεντικό οργανόδερμα. Τώρα είναι αυτό και επιπλέον η αδενοσίνη. Ένα απαραίτητο αμμονιοξύ το οποίο βοηθάει στην απόπτωση των κυττάρων. Αυτό σημαίνει πως έχουμε υγιείς ιστούς απαλλαγμένους από καρκινικά κύτταρα. Είναι μια αντικαρκινική ασπίδα και κάνει πολλά άλλα πράγματα, αλλά αυτή η παρουσίαση δεν είναι μια ιατρική παρουσίαση.
θέλουμε να δείξουμε απλά ότι έχουμε το πιο θεραπευτικό βότανα που έχουμε δει ποτέ. Και έχετε δει όλος ο κόσμος πώς έχουν διδυθεί άλλα βότανα, ο κόσμος έβγαλε χρήματα πάνω σε αυτά. Θέλω να βρούμε κάτι ανώτερο. Και κανείς ποτέ δεν έχει εισαγάγει ένα τόσο δυνατό βότανο μέσα στο πιο αγαπημένο ρόφημα που έχουν όλοι, που είναι ο καφές. Όμως στην DXN δεν έχουμε μόνο τον καφέ, έχουμε πολλά άλλα συμπληρώματα όπως το γανόδερμα σε κάψουλες και σε σκόνη. Γιατί το δικό μας διαφέρει? Καταρχάς είναι το μόνο, όπως είπαμε και πριν, με 3 πιστοποιήσεις ISO. Είναι ένα εκχύλισμα που από 20 κιλά μανιταριού, όπως βλέπετε εδώ πέρα στη φωτογραφία που πήραμε πριν λιγότερο από ένα μήνα από την Μαλαισία, φτιάχνουμε 1 κιλό εκχυλίσματος. Και φυσικά ήμασταν εκεί και ρωτήσαμε πώς το φτιάχνουν, που είναι βασικό για εμάς τους συνεργάτες. Καταρχάς δεν παράγεται με βρασμό. Πολλές εταιρείες παίρνουν και βράζουν τα μανιτάρια. Και αυτό που ξεραίνεται και μένει το ονομάζουν εκχύλισμα, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Επίσης, όποιοι δεν το βράζουν, μήπως και βγάλουν το εκχύλισμά του, το αφήνουν να ξεραθεί, που έχει χάσει πολύ από τη δύναμή του και κυρίως έχει χάσει τους σπόρους του. Άρα γίνεται άγωνο. Και ο σκοπός που το αφήνουν να ξεραθεί είναι πολύ απλός. Είναι καθαρά εμπορικός ο λόγος. Το αφήνουν να μεγαλώσει ώστε να έχει μεγαλύτερο βάρος και να πουλήσουν περισσότερο προϊόν από το ίδιο μανιτάρι. Έτσι, χωρίς να τους ενδιαφέρει στην πραγματικότητα το πόσο αποτελεσματικό είναι. Και απλά το κονιορτοποιούν. Αυτό όμως, όταν ολόκληρο αλεστεί, έχει τόσο πολλές ίνες που αναγκαστικά, όταν πάει στο λεπτό έντερο που εκεί μας ενδιαφέρει και γίνεται η απορρόφηση, ένα μεγάλο μέρος των θρεπτικών συστατικών θα χαθούν. Η DXN, που παίρνει μόνο τους σπόρους του γανοδέρματος, του όριμου γανοδέρματος, είναι η μόνη που έχει μια μέθοδο περιστροφική 7 επιπέδων, η οποία ιώνει το φυτικό ημένιο των σπόρων του γανοδέρματος, το οποίο είναι ήδη πούδρα όταν βγαίνουν οι σπόροι. Και θα πούμε σε ένα σεμινάριο για τα προϊόντα περισσότερα φυσικά για τον τρόπο παραγωγής και ειδικά για το GL, πώς παράγεται το GL που το έχουμε μόνο εμείς εδώ. Είναι λοιπόν η τεχνογνωσία που κρατάει σχεδόν 30 χρόνια τώρα και έχει αναπτυχθεί. Και είναι ίσως η μόνη μέθοδος που δεν αναπτύσσεται πουθενά καμία υψηλή θερμοκρασία. Άρα λοιπόν έχουμε ένα συμπλήρωμα που καταρχάς είναι το πιο φτηνό που υπάρχει σε γανόδερμα, γιατί έχουμε τεράστια παραγωγή στη DXN, αλλά επίσης έχει τη μέγιστη βιοδιαθεσιμότητα. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι αυτές ακριβώς οι πληροφορίες που σας λέμε αυτή τη στιγμή μας έχουν βοηθήσει να φτιάξουμε ένα εισόδημα. Απλά αυτή η καθαρή, ειλικρινής πληροφορία, χωρίς τις γνωστές φανφάρες και χωρίς τζάμπα υποσχέσεις. Έχουμε απλά ένα πεντακάθαρο, πανίσχυρο συμπλήρωμα διατροφής. Βέβαια, θα ρωτήσει κάποιος, επειδή το βάζουμε και στον καφέ, έτσι δεν είναι? Ναι. Στον καφέ τι βάζετε? Βάζουμε καφέ και βάζουμε και το ίδιο πράγμα που μπαίνει στο συμπλήρωμα. Απλά στο δικό μας κράτος, όταν είναι σε κάψουλα, μας λένε να έχει αριθμό ΕΟΦ, και όταν είναι σε τρόφιμο, απλά κάθε εισαγωγή περνάει από το χημείο του κράτους και εισαγάγεται. Έτσι απλά. Ένα άλλο πολύ βασικό προϊόν της DXN είναι η δική μας σπιρουλίνα. Γιατί λέμε για τη δική μας σπιρουλίνα? Είχαμε πει σε ένα σεμινάριο της προάλλης πριν μια εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη ζωντανό, ότι έχουμε ακούσει εδώ στη Μακεδονία κυρίως διαστόματος να λέγεται ότι η δική μας σπιρουλίνα, η μακεδονική, είναι καλύτερη. Έτσι. Και τους εξηγήσαμε ότι φυσικά αυτό είναι φυσιολογικό να το ακούμε, γιατί βλέπετε τη δύναμη της διαφήμισης από στόμα σε στόμα. Και εμείς ακριβώς αυτό κάνουμε. Με τη διαφορά ότι πληρωνόμαστε γι' αυτό. Εφόσον φυσικά μιλάμε ειλικρινώς. Να δούμε λίγο τι κάνει η σπιρούλα καταρχάς. Είναι μια υπερτροφή. Έχει 2.000 θρεπτικά συστατικά μέσα. Κυρίως όμως έχει μη οξυδώσιμη χλωροφύλλη. Που η χλωροφύλλη είναι η βάση για να έχουμε καινούριο υγιές αίμα. Εάν δεν έχουμε πληθώρα χλωροφύλλης, δεν παράγεται σωστά η νέα αιμοσφαιρίνη, ανακυκλώνεται η αιμοσφαιρίνη και έτσι καταπονούνται όλα τα εσωτερικά μας όργανα. Άρα η σπιρουλίνα είναι μια τροφή απαραίτητη κάθε μέρα, πιο απαραίτητη ακόμα και από τα λαχανικά. Είπες μια ωραία κουβέντα πριν, Παύλε, μας είπες ότι έχει μη οξυδώσιμη χλωροφύλλη. Πώς το καταλαβαίνουμε αυτό? Αξίζει να προσέξει κανείς το χρώμα που έχει η ταμπλέτα, η οποία είναι καταπράσινη. Ένα φύλλο λοιπόν όταν είναι πράσινο, γιατί είναι πράσινο? Επειδή έχει χλωροφύλλη. Όταν έρχεται το φθινόπωρο και γίνεται καφέ ή κίτρινο, γιατί κυτρινίζει? Επειδή οξυδώθηκε η χλωροφύλλη. Και έτσι πλέον είναι άχρηστο. Είναι άχρηστο για ζωή. Η δική μας σπιρουλίνα είναι ζωντανή μέσα στην ταμπλέτα. Σπαρταράει. Λοιπόν, αλλά δεν μυρίζει ψαρίλα και θέλω να το πω αυτό πιο κάτω. Λοιπόν, γιατί πολλές του εμπορίου μυρίζουν ψαρίλα, θα σας πούμε σε λίγο γιατί.
Είναι λίγο βαριά η έκφραση, αλλά έτσι. Ο ιδρυτής μας, ο Dr. Lim, πήγε στην Αυστραλία και του είπαν ότι εμείς δεν θέλουμε τα συμπληρώματά σου. Πες μας για το σιάτσου. Εντάξει. Λέει, κοιτάξτε, να δείτε, τη συμβουλή που σας δίνω για την υγεία σας είναι να παίρνετε ένα ποτήρι πράσινα, φλούδες αγκουριού, μαρούλια, ρόκες, ό,τι υπάρχει σε πράσινο για να πάρετε χλωροφύλλη, να το αλέετε, ρίξτε και λίγο χοντρό αλάτι και πιείτε το με ένα χοντρό καλαμάκι κάθε μέρα. Αυτό που βλέπετε δεξιά. Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό κάθε μέρα? Δοκιμάσαν 4-5 μέρες, μετά σταματήσανε οι περισσότεροι. Αντιθέτως, μπορείτε να πάρετε 12 ταμπλέτες σπιρουλίνας. Είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι ισοδύναμο. Ειδικά για τη χλωροφύλλη, για να πάρουμε. Τώρα, επειδή εμείς βρεθήκαμε εκεί πέρα εγώ είμαι αυτός με το μπλε μπλουζάκι, στην καλλιέργεια της σπιρουλίνας, είδαμε τα φίλτρα της DXN. Είδαμε τα φίλτρα της DXN που έχουμε ένα ειδικό φίλτρο για να μην υπάρχει πρόβλημα, διαχωρίζει οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει, την ώριμη σπιρουλίνα και επιστρέφει στην πισίνα την σπιρουλίνα, τα μωρά όπως μας είπαν, ας πούμε, τη μικρή, για να συνεχίσει και να γίνει ώριμη. Και το κάνει αυτό μέσα σε 2 μόλις ώρες. Το καθορίζει. Ένα τεράστιο μηχάνημα που είδαμε, ένα φίλτρο περιστροφικό, μοναδικό. Και έπειτα η δική μας σπιρουλίνα βγαίνει πεντακάθαρη. Η διαδικασία φαίνεται στην οθόνη εδώ πέρα αριστερά κάτω, ώστε να μπορεί να πάρει άιζο ότι δεν έχει μπει τίποτα άλλο μέσα. Οπότε κάθε παρτίδα, κάθε 3 και λίγο περνάει έλεγχο ότι δεν έχει καμία άλλη πρόσμιξη. Υπάρχει ένα μηχάνημα που τη στεγνώνει σε 2 δευτερόλεπτα. Ψεκάζεται από πάνω το νερό με τη σπιρουλίνα, από καυτό αέρα, αλλά πρέπει να κατέβει σε 2 δευτερόλεπτα. Μας είπαν ότι ακούγεται απλό, είναι πολύ δύσκολο να το πετύχει τεχνικά αυτό, για να έχει καθαρή σπιρουλίνα. Φωτογραφίες θα δείτε στο Facebook, έχουμε διάφορες πάνω σε αυτό. Έτσι λοιπόν, είναι μια ειδικά πατενταρισμένη μέθοδος, ώστε να έχουμε οργανική σπιρουλίνα, όχι κάτι άλλο. Αντιθέτως, θα δείτε πως σπιρουλίνες στο εμπόριο μυρίζουν σαν ψάρι. Γιατί? Η απάντηση έρχεται τώρα, είναι επειδή έχουν μικρόβια, τα οποία είναι παθογόνα ή μπορεί να έχουν θηϊκό χαλκό. Όποιος έχει πρόβλημα αυτό, ας μας διαψεύσει. Αλλά από ό,τι φαίνεται είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό. Θέλω να περάσω και λίγο και στο νόνι. Για το νόνι πολλά μπορούμε να πούμε. Έχουμε ξεχωριστές παρουσιάσεις μόνο για αυτό. Θέλω να σας πω το εξής. Ότι το νόνι, κυρίως η δουλειά που κάνει, είναι να στρώνει όλες τις πρωτεΐνες του σώματος. Και από τι αποτελεί το σώμα? Από πρωτεΐνες. Σχεδόν όλες οι χημικές ουσίες ωφέλιμες είναι πρωτεΐνες. Οι ορμόνες, οι μύες μας είναι από πρωτεΐνες φυσικά, έτσι δεν είναι? Τα αντιγόνα, τα ένζημα είναι όλα πρωτεΐνες. Αυτά για να δουλέψουν σωστά στο σώμα πρέπει να έχουν τη σωστή δομή. Και υπάρχει μια άλλη πρωτεΐνη, η ξερονίνη, η οποία είναι υπεύθυνη για να δομεί τις άλλες πρωτεΐνες. Το νόνι είναι η πιο πλούσια τροφή στον κόσμο, 40 φορές περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, σε προξερονίνη. Αυτή την παίρνει ο οργανισμός μαζί με πάρα πολλές άλλες ωφέλιμες ουσίες που έχει και στρώνει τον οργανισμό. Ξεκουράζει επίσης τα εσωτερικά όργανα. Είναι ισχυρά αντικαρκινικό. Βοηθάει στα αρθρωτικά. Αποτοξινώνει τον νόνι. Είναι πανίσχυρο. Είμαστε περήφανοι να πούμε ότι υπάρχει απίστευτα μεγάλη διαφορά στην τιμή που έχουμε εμείς στην DXN στον νόνι και στον ανταγωνισμό μας. Γιατί? Εμείς ήμασταν εκεί, είδαμε μία από τις φυτίες νόνι που έχει DXN, όπως φαίνεται κάτω αριστερά εδώ πέρα, με τη συνεργάτηδά μας. Και επίσης μας εξήγησαν ακριβώς για την εμφιάλωση, πώς γίνεται, σε πόση ώρα παίρνει και όλη τη διαδικασία που γίνεται ώστε να μην νοθεύεται. Βλέπουμε πολλές φορές το νόνι, επειδή έχει δύσκολη γεύση, συστήνουν να το πιείτε με κάποιο χυμό ή διαλυμένο μέσα σε νερό, το νοθεύουν με άλλους χυμούς πιο εύγευστους και ούτω καθεξής. Δυστυχώς, ναι, αυτό μειώνει το κόστος για αυτούς, τους συμφέρει βέβαια. Δηλαδή, κάνουν αυτή την νόθευση, αλλά την τιμή την κράτησαν ίδια. Έχει πιο λίγο νόνι μέσα. Καταπληκτικό. Εντάξει, οι άνθρωποι οι οποίοι βγάζαν εισόδημα από αυτό φυσικά το υποστηρίξανε. Αλλά στην DXN δεν κάνουμε ποτέ συμβιβασμούς στην ποιότητα. Υπάρχει λοιπόν η εγγύηση της DXN. Και όταν είστε από την μέσα μεριά της DXN και μαθαίνετε για όλα αυτά στα σεμινάρια, ο σεβασμός που αποκτούμε εμείς και τον ιδιοκτήτη της DXN, τον Dr. Lim, ξέρετε, είναι κάτι που ποτέ δεν είχαμε καταλάβει. Σε άλλες εταιρείες δικτυακού, επενούσαν τον ιδιοκτήτη της εταιρείας και δεν το καταλαβαίναμε. Τώρα που μαθαίνουμε ακριβώς τι έχει κάνει για να έχουμε αυτά τα προϊόντα σε αυτή τη μορφή και σε αυτές τις τιμές, πραγματικά αποκτούμε εκτίμηση στον πρόσωπό του. Με τη μόνη διαφορά ότι έχει τύχει να φάμε και 3-4 φορές μαζί με τον άνθρωπο και τον είδαμε από κοντά, ένας σοφός άνθρωπος, συνετός επιχειρηματίας. Αυτό τώρα που λέει εδώ πέρα ο Παύλος μπορεί
να μην φαίνεται και πολύ σπουδαίο σε κάποιον που ίσως μας ακούει για πρώτη φορά. Αλλά προσέξτε τώρα να δείτε τι γίνεται. Όταν έχεις την ευκαιρία να συναντιέσαι με τον άνθρωπο ο οποίος έχει ιδρύσει μια εταιρεία η οποία τώρα είναι κολοσσός και να τον βλέπεις πώς φέρεται, πώς σκέφτεται, πώς μιλάει και να διακρίνεις ότι είναι ταπεινός, ειλικρινής, γιατί από σένα δεν έχει κανένα συμφέρον, ότι είναι τόσο προσινής και είναι πρόθυμος να σου εξηγήσει και κάθε φορά έρχεται και θα σου πει τα πάντα, ό,τι και αν το ρωτήσεις, αυτό από μόνο του αυξάνει το βαθμό εμπιστοσύνης. Είναι πολύ σημαντικό σήμερα, γιατί την εμπιστοσύνη δυστυχώς την έχουμε χάσει. Έτσι ακριβώς. Και θα σας πω στο τέλος, για όποιον θέλει να ακούσει, την απόλυτη συμβουλή για επιτυχία στο MLM που μου είπε ο Dr. Lim. Σας συστήνω την ίδια ακριβώς και θα δούμε σε αυτό. Τώρα, όπως είπαμε, διαπίστωσε κάποια στιγμή ο Dr. Lim ότι το να πάνε απλά με ένα κουτάκι RGGL στις κάψουλες σε έναν άνθρωπο, αυτός έλεγε κατευθείαν θέλω να πάω στο γιατρό μου να ρωτήσω πρώτα. Λόγω της μορφής του συμπληρώματος. Γι' αυτό η DXN το εισήγαγε σε τρόφιμα και κυρίως μέσα σε καφέ ή σε σοκολάτα ή σε τσάι. Έτσι απλά. Και μπορούν να τα έχουν στη διάθεσή μας. Πρέπει να πούμε ότι όσοι προσπάθησαν να κάνουν παραπλήσια προϊόντα πουλάνε στη διπλάσια τιμή από εμάς. Γιατί αυτό? Γιατί πρέπει να έχει μια πολύ μεγάλη παραγωγή, πρέπει να είσαι μια μεγάλη εταιρεία για να μπορείς να έχεις τις σωστές τιμές. Έτσι, αυτή τη στιγμή με καθαρά χέρια δίνουμε ό,τι πιο οικονομικό υπάρχει σε συμπλήρωμα. Δίνουμε ένα καφέ σχεδόν δωρεάν στο κόστος και χρεώνουμε το συμπλήρωμα ουσιαστικά. Το οποίο πάλι είναι στη μισή τιμή από οτιδήποτε άλλο μπορείτε να βρείτε. Και κυρίως για τα αποτελέσματά του. Επειδή όμως είναι γνωστοί οι καφέδες και το τσάι της DXN, έχει μια άλλη γκάμα επίσης η εταιρεία, από ποτά υγείας, από συμπληρώματα διατροφής, από υποκατάστατα γεύματος, ακόμα και μέντες ή καραμέλες έχει. Υπάρχει επίσης ένα πανίσχυρο συμπλήρωμα διατροφής σε πόσιμη μορφή, το Cordipine, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό αντιφλεγμονώδες. Και οποιοδήποτε έχει προβλήματα με κορτιζόνη πρέπει να πάρει Cordipine. Πρέπει να πούμε. Γιατί αλλάζει θεαματικά την υγεία. Και έχουμε δει ακόμα και ανθρώπους με πολυοργανικές αδυναμίες, αυτοί οι άνθρωποι να ανανύπτουν τα όργανά τους. Με το Cordipine, με το νόνι μας επίσης, φυσικά με το γανόδερμα ή και τη σπιρουλίνα. Έχουμε το Cordyceps, είναι το μόνο Cordyceps στην αγορά που είναι μυκύλιο. Δεν είναι πάλι από αλεσμένες κάμπιες. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το Cordyceps στη φύση μεγαλώνει μέσα σε κάμπιες. Τώρα αυτοί παίρνουν και το αλέθουν και το παίρνει ο κόσμος. Η DXN έχει αναπτύξει μια μέθοδο καλλιέργειας μυκυλίου που δεν υπάρχει κάποια παραπλήσια. Τη μοιράστηκαν μαζί μας. Αν γίνετε Diamond στην DXN, θα μπορέσετε και εσείς να μάθετε πώς καλλιεργείτε αυτό. Μέχρι τότε θα είναι μυστικό. Μόλις γίνετε διαμάντι και μπορείτε να δεσμευτείτε με την DXN επισήμως, πρέπει να σας πούμε ότι τότε θα μπορείτε να μάθετε και πώς παράγονται τα μυκύλια της DXN. Αυτό, κύριε Ηλιάδη, προσεχώς. Λοιπόν, πάντως στην πραγματικότητα, αυτές οι πληροφορίες απλά θα έρθουν και θα επιβεβαιώσουν αυτό που βλέπουμε εμπειρικά. Τι θέλω να πω? Μπορεί να μας έχουν δώσει διάφορα άλλα πράγματα και να έχουμε δοκιμάσει ο καθένας συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες, χυμούς αλόης, οτιδήποτε, χάπια με σκόρδο, τα πάντα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Το θέμα είναι ότι με αυτά εδώ τα πράγματα, με αυτά τα προϊόντα, πολύ γρήγορα αρχίσεις και βλέπεις διαφορά. Βλέπεις ότι νιώθεις καλύτερα. Οι μετρήσεις σου οι εργαστηριακές είναι καλύτερες. Ειδικά να έχεις διαβήτη, άσθμα. Και μόνο όταν θα καταλάβει και θα δει κανείς πώς έχουν φτιαχτεί αυτά τα πράγματα και ότι είναι πραγματικά αυτό που γράφουν απ' έξω, τότε εξηγείται του και λες γι' αυτό με έπιασε. Γι' αυτό με έπιασε, ναι. Έτσι. Ενώ πολλά άλλα απλά είναι στη θεωρία. Ειδικά οι κρυσταλλικές βιταμίνες και αυτά, ναι. Εντάξει. Απλά εμείς δεν εμπιστευόμαστε πλέον έτσι, πολλά πράγματα που βλέπουμε τριγύρω μας ή κάτι που είχαμε συνηθίσει. Βέβαια, όλος ο κόσμος βουρτσίζει τα δόντια του. Είναι ευκαιρία να τα βουρτσίσει με κάτι που είναι πραγματικά θεραπευτικό, που γιατρεύει το σώμα. Έχει γιατρεύσει περιοδοντίτιδες. Είναι σημαντικό να πλένεσαι με κάτι το οποίο έχει γιατρέψει ψωριάσεις. Είναι πολύ δυνατό. Έτσι, όπου πάει το γανόδερμα γιατρεύει. Άρα λοιπόν, οι άνθρωποι γύρω μας παίρνουν συμπληρώματα. Ας πάρουν ένα πιο οικονομικό συμπλήρωμα με πιο πολλά αποτελέσματα, όπως τη σπιρουλίνα. Πίνουν καφέ. Ευκαιρία να αλλάξουν τον καφέ σε έναν πολύ υγιεινότερο και να πληρώνουν πιο φθηνό τον καφέ τους, γιατί ο καφές, όπως έχουμε πει, έχει μηδαμινό κόστος στην DXN. Χρεώνουμε απλά το γανόδερμα που έχει μέσα. Και να αλλάξουν και την εμφάνισή τους από μέσα προς τα έξω. Το πιο σημαντικό είναι ότι πολλοί από εμάς δεν θα καταλάβουμε ποτέ την ωφέλη του γανοδέρματος
Γιατί δεν θα πάθουμε τα προβλήματα υγείας που θα μπορούσαμε να πάθουμε αλλιώς, χωρίς το γανόδερμα. Μιλάμε για πρόληψη δηλαδή. Τώρα, ξεκινήσαμε στην αρχή, είπαμε αρκετά για την υγεία. Γιατί εμείς ασχολούμαστε με την υγεία. Σας λέμε ξεκάθαρα ότι κάποιος που δεν ενδιαφέρεται για την υγεία, δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος να συνεργαστεί μαζί μας. Σε αυτό. Εντάξει, ο καφές, όλα αυτά, αλλά εμείς δεν είμαστε μια εταιρεία καφέ. Είμαστε η εταιρεία που εισήγαγε το γανόδερμα στο δυτικό κόσμο. Και αυτό εκπροσωπούμε. Μια τεράστια δύναμη αλλαγή στην υγεία. Τώρα, βέβαια, καθώς με τα γενώσιμα έχουμε τεράστιες αλλαγές στο ασφαλιστικό σύστημα, στο ιατροφαρμακευτικό σύστημα, καταλαβαίνετε τις δυνατότητες που έχουν τα δικά μας προϊόντα. Ξέρετε γιατί? Όχι μόνο επειδή είναι πολύ θεραπευτικά. Έχουμε αποτελέσματα, ψάξτε στο ίντερνετ, είναι δεκάδες και μετά θα βρείτε εκατοντάδες ιστορίες υγείας για το γανόδερμα. Την επόμενη Δευτέρα θα παρουσιάσουμε πάρα πολλές ιστορίες από σοβαρά προβλήματα για το γανόδερμα. Αλλά ο κόσμος μπορεί να τα αγοράσει. Δεν είναι ακριβά. Εκεί που δίνει κάποιος 50 ευρώ για νόνι, ας δώσει 10. Ας αγοράσει 5 ευρώ πιο φθηνά τη σπιρουλίνα του. Έτσι δεν είναι? Και ας αγοράσει στη μισή τιμή, στο 1 τρίτο της τιμής, το δικό του γανόδερμα. Τι μπορεί να γίνει με αυτό? Δημιουργείται, θέλουμε δεν θέλουμε, επειδή συστήνουμε κάτι που είναι καλό και αγνό, ένα δίκτυο καταναλωτών. Αν δεν συστήσει φυσικά το προϊόν, δεν θα δημιουργηθεί το δίκτυο καταναλωτών. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται αυτό, πώς δουλεύει. Η DXN έχει φτιάξει ένα σύστημα ώστε να εξασφαλίζει έστω και τον ελάχιστο κόπο που κάνουμε εμείς. Συνήθως στο δικτυακό marketing πρέπει να καταβάλεις υπεράνθρωπες προσπάθειες για να πιάσεις τα υψηλότερα επίπεδα. Και ο περισσότερος κόσμος δεν τα πιάνει ποτέ. Ένα πολύ υψηλό επίπεδο στο δικτυακό marketing είναι το επίπεδο του 25% όπως αναφέρεται, ή όπως είναι 21% σε άλλες εταιρείες. Λοιπόν, βέβαια τα νούμερα δεν αναφέρονται στο δικό μας marketing plan. Το έχουν πάρει από αλλού. Λοιπόν, έχουν βάλει ένα παραπάνω μηδενικό, βλέπεις. Έτσι, στην DXN, ακόμα κάποιος και να αγοράζει το προϊόν τον εαυτό του και να δίνει λίγο στους συγγενείς του, αναγκαστικά θα φτάσει σε αυτό το υψηλό επίπεδο. Τι θα γίνει αν 6 άνθρωποι τον ακολουθήσουν? Θα φτάσει σε ένα πολύ πιο υψηλό επίπεδο, 37% που είναι το διαμάντι. Θα ήθελα να αφιερώσουμε λίγα λεπτά για να πούμε λίγο, για να μιλήσουμε λίγο για ένα σημαντικό θέμα. Λοιπόν, την ασύγκριτη σταθερότητα του πλάνου αμοιβών. Θα αναφέρω τα πλεονεκτήματα. Αυτό το ερωτηματικό κατά λάθος μπήκε εκεί πέρα. Είναι το μόνο στο είδο του στην Ευρώπη. Γιατί? Είναι το μόνο που δεν μηδενίζεσαι κάθε μήνα. Δηλαδή δεν χάνεις τους πόντους σου. Κάποιοι στο δικτυακό marketing που έχουν ασχοληθεί λίγο ή και πολλοί δεν καταλαβαίνουν πώς μπορεί να γίνει αυτό. Η DXN, για αυτούς που μπορούν να καταλάβουν το λέμε τώρα, έχει πολλές απολαβές στο βάθος του δικτύου. Σε πληρώνει δηλαδή πολλά διαφορετικά μπόνους σε πολλές μορφές σε μεγάλο βάθος του δικτύου σου. Αν το συνδυάσουμε αυτό με το ότι δεν χάνεις το επίπεδό σου, κάποιος με 6 ομάδες γίνεται εγγυημένα γεμάτη. Ποια είναι άλλα πλεονεκτήματα πρακτικά? Οι μηνύοι στόχοι έχουν να κάνουν μόνο με το εισόδημα που εσύ θέλεις. Δηλαδή δεν σε πιέζει κανένας. Σε έναν βαθμό θα φτάσεις και μόνος σου. Ακόμα και κανείς αν δεν σε βοηθήσει. Ο τζίρος βασίζεται στην εκτίμηση για το προϊόν που έχει ο κόσμος και όχι σε ακριβά πακέτα εγγραφής. Σε κάποιες εταιρείες λέγανε και πόσο θα βγάλω αν το γράψω? Μα δεν έχεις κανένα κατόρθωμα να γράψει έναν άνθρωπο. Στην DXN δεν κάνουμε καν παρουσιάσεις συνήθως. Έτσι δεν είναι? Βλέπει όλο το προϊόν, κάνει την εγγραφή του, είναι καταναλωτής. Και εδώ αυτή η παράμετρος που βάζεις εδώ είναι αυτό που κάνει το εισόδημα σταθερό. Ναι. Μα άμα δεν υπάρχουν εγγυημένες πωλήσεις, πώς μπορεί να γίνει ένα σταθερό εισόδημα? Πρέπει ο κόσμος να θέλει να αγοράσει το προϊόν. Επίσης και το σύστημα γίνεται σταθερό έτσι. Δηλαδή φανταστείτε ένα σύστημα που υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια στην ελληνική αγορά, ειδικά βρίθουν, που τα χρήματα να προέρχονται από τις εγγραφές. Τι θα γίνει όταν ο κόσμος σταματήσει να μπαίνει? Απλά θα καταρρεύσει το σύστημα. Θα κλείσουν αυτή την πόρτα κάποια στιγμή, που δεν είναι πόρτα, τις περισσότερες φορές είναι ένα site στο ίντερνετ. Λοιπόν, θα κλείσει το site που έχει γίνει αυτό. Ξέρω ότι οι γνώστες εδώ καταλαβαίνουν. Ονοήτο. Λοιπόν, θα κλείσει το site και άντε γεια. Αυτά. Έχουμε δει πολλά. Γι' αυτό και θέλουμε να βασιστούμε σε κάτι, να ξέρουμε ότι μετά από 5 χρόνια, όχι μόνο θα είναι τελείως διαφορετική η ζωή μας από ό,τι υπολογίζαμε, προς το καλύτερο και προς το χειρότερο, όπως με οτιδήποτε άλλο έχουμε δει, αλλά ότι θα υπάρχει αυτό το εισόδημα.
πρέπει να σας πούμε ειλικρινώς ότι έχουμε δει πολλά συστήματα δικτυακού marketing και δεν έχουμε βρει κάποιον που μπορεί να το εγγυηθεί αυτό. Γιατί το σύστημά τους δεν εγγυάται το επίπεδό σου. Τώρα, στην DXN, επειδή το σύστημα δίνει μέχρι 71% μπόνους πάνω στην αξία αγορών, τα SV, ρωτήστε τον άνθρωπο που σας μίλησε τι σημαίνει ακριβώς αυτό, γι' αυτό το λόγο δεν έχουμε υπερτιμολόγηση για υπερκέρδη. Έτσι δεν πληρώνεται παραπανήσιο ΦΠΑ. Δηλαδή, το σύστημα marketing είναι αυτό που επιτρέπει να έχουμε τόσο φτηνά προϊόντα. Ενώ συνήθως οι εταιρείες δικτυακού marketing δίνουν τα μισά μπόνους, αλλά σε ακριβότερες τιμές. Ένα μεγάλο κομμάτι λοιπόν είναι ότι πληρώνεται πολύ παραπανήσιο ΦΠΑ. Και επίσης υπερκέρδη που δεν θα πρέπει να πληρώνεται. Θα μπορούσε να γλιτώσει αυτή η εταιρεία με ένα πιο έξυπνο σύστημα όπως αυτό της DXN. Τελικά λοιπόν, τι εγγυάται το εισόδημά μας? Το προϊόν. Θέλω να δούμε 2-3 παραδείγματα απολαβών στην DXN. Ας υποθέσουμε ότι στους επόμενους 2 μήνες, μέχρι το τέλος του Ιανουαρίου ας πούμε, 6 άνθρωποι έχουν δει την DXN εξαιτίας σας, είτε είναι στον κύκλο σας, είτε είναι γνωστοί, είτε είναι άνθρωποι που βρέθηκαν στο δρόμο σας επειδή ακολουθήσετε το ειδικό σύστημα που έχουμε εμείς διαφήμιση στο ίντερνετ. Και εντάξει, είναι μοναδικό, θα σας αρέσει πάρα πολύ, ειδικά τα βίντεο που έχουμε, είναι φανταστικά. 6 άνθρωποι έχουν και κάνουν αυτό που κάνετε εσείς. Τηρούν το χρυσό κανόνα του δικτυακού marketing. Δεν θα έχετε... Να το πούμε, ποιος είναι? Κάνω ό,τι κάνω. Μπράβο. Λοιπόν, και αν το κάνετε κάνω ό,τι κάνεις, είναι ακόμα καλύτερα. Βάζουμε τον εαυτό μας μέσα. Κάνω ό,τι κάνεις. Λοιπόν, 6 άνθρωποι. Τι θα γίνει όμως αν αυτοί οι 6 άνθρωποι, να τους βοηθάμε μαζί με τη βοήθεια από τους σπόνσορές μας να κάνουν το ίδιο πράγμα που κάνουμε εμείς σε άλλους 2 μήνες. Άρα στο τετράμινο μπορούμε να έχουμε τελείως ρεαλιστικά ένα εισόδημα 600 ευρώ. Με πόσα άτομα? Μόνο με 40 περίπου άτομα δίκτυο. Ένα πολύ μικρό δίκτυο. 6 άνθρωποι, ο καθένας έχει κάνει πάλι το ίδιο πράγμα. Έχει κάνει το κάνω ό,τι κάνω. Άρα λοιπόν, και εμείς έχουμε γίνει στο επίπεδο του Star Agent. Πρέπει να σας πούμε ότι οι αγορές που γίνονται από όλη την ομάδα μετράνε και για σας για τα επίπεδα επιτυχίας που έχετε. Και παίρνετε την πρώτη σας καρφίτσα που θα δούμε πιο μετά. Άρα λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε βρει ένα σύστημα τόσο χαλαρό που αναγκαστικά να μπορεί να ανεβάσει κάποιον έτσι. Βέβαια, έχουμε συνεργάτες που στον πρώτο μήνα κάνουν 500, 800 πόντους, αλλά εδώ έχουμε ένα σύστημα απλό με 300 πόντους. Περιλαμβάνει δηλαδή προσωπικές αγορές και λίγες πωλήσεις για αυτούς οι οποίοι θέλουν να εργαστούν. Περιττό να σας πούμε ότι το σύστημα είναι win-win, δηλαδή αν κάποιος δεν θέλει να δουλέψει, φυσικά μπορεί να αναμένει ότι δεν θα πληρωθεί κιόλας. Έτσι δεν είναι? Απλά πράγματα. Θέλουμε να δείξουμε όμως ένα έξυπνο τρόπο δουλειάς. Τι θα γινόταν αν αυτό το σύστημα διπλασιαζόταν για μία ακόμη φορά? Δηλαδή, μία φορά το κάνουμε εμείς, μία φορά οι συνεργάτες μας και μία φορά οι συνεργάτες των συνεργατών μας. Και ας πάρει 1 χρόνο, 2 χρόνια. Φτάνουμε τα 5.800. Από τι εισόδημα όμως? Από παθητικό εισόδημα. Δηλαδή από εισόδημα το οποίο υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Ας υποθέσουμε ότι και πριν από αυτό το σημείο, εσείς αποφασίζετε πως θέλετε να πάρετε κάποιες πολύ μακριές διακοπές στις Μπαχάμες. 2 μήνες ας πούμε. Τι θα γίνει όλο αυτό το διάστημα? Καταρχάς μπορείτε να παραγγείλετε προϊόντα εκεί πέρα για τον εαυτό σας. Αλλά πιθανότατα, επειδή ο κόσμος έρχεται και η DXN είναι πολύ καινούργια στην Ευρώπη ακόμα, πιθανότατα αυτό που θα γίνει είναι το εισόδημά σας να ανεβεί. Αν δεν ανεβεί, σίγουρα θα μείνει το ίδιο ή θα ανεβεί λίγο. Αλλά δεν θα βασίζεται πλέον στο δικό σας σκόπο. Στην DXN λοιπόν έχουμε ένα δίκτυο που κατά βάση είναι καταναλωτές. Αυτό προσφέρει πολύ μεγάλη σταθερότητα στο εισόδημα όσο θέλει να φτιάξει ένα καταναλωτικό κοινό με τη δική του ομάδα. Κυρίως πάντως δεν χρειάζεται πολλά πράγματα. Γι' αυτό που του φάνηκε δύσκολο αυτό και δεν θέλει καθόλου να πουλάει προϊόντα, έχουμε σκεφτεί και έναν άλλο τρόπο πληρωμής. Κάποιος να έχει μόνο τη δική του προσωπική κατανάλωση και να κάνει συστηματικά 2 συνεργάτες το μήνα. Στο πρώτο σύστημα κάποιος έχει κάνει 6 συνεργάτες που κάνουν το ίδιο, σταθερά όμως, και σε αυτό συνεχίζουμε να κάνουμε ο καθένας 2 συνεργάτες το μήνα. Δηλαδή κάνουμε εμείς 2 συνεργάτες το μήνα, τον επόμενο μήνα κάνουμε άλλους 2, οι συνεργάτες μας που κάνουμε πριν κάνουν και αυτοί 2 συνεργάτες, έχουμε γίνει 9. Τον τρίτο μήνα κάνουμε άλλους 2 συνεργάτες, έχουμε κάνει 6 προσωπικά. Οι συνεργάτες μας κάνουν άλλους 2 και οι 2 πιο κάτω κάνουν άλλους 2 συνεργάτες.
και κάνουμε την προσωπική μας κατανάλωση. Θέλουμε λίγους καφέδες, λίγη σπιρουλίνα, σαπούνι, σαμπουάν, οδοντόπαστα. Αυτά. Αξίζει εδώ πέρα να κάνω έτσι πολύ απλά να πω, ειδικά για εσάς που είστε ήδη συνεργάτες και έχετε το τιμοκατάλογο και βλέπετε. Λοιπόν, αυτοί οι 100 πόντοι μπορούν να ξεπεραστούν με λιγότερη από την απαραίτητη κατανάλωση που είναι, ας πούμε, για προϊόντα του καθενός. Να πάρετε για παράδειγμα από ένα κουτάκι γανόδερμα και ένα καφέ και ένα κουτί σπιρουλίνα, έτσι, ήδη έχετε ξεπεράσει τους 100 πόντους, είστε στους 110. Και κανείς δεν πίνει ένα κουτάκι καφέ, να το πούμε όλα. Κάποιος που θέλει να γιάνει και θέλει να πάρει το κόρτι πάιν του και ένα κουτί καφέ, κάνει 110 πόντους. Με δύο προϊόντα. Οπότε δεν είναι θέμα αυτό. Η σπιρουλίνα έχει 20 πόντους. Οπότε δεν είναι τίποτα. Τώρα, τι γίνεται με αυτό το σύστημα? Αλλά θέλει κάποιος φυσικά να ελέγχει ότι τηρείται το σύστημα, έτσι, και να βοηθάει τους άλλους να προτρέπει στην ίδια κατεύθυνση. Στο δεύτερο και στο τρίτο και στο τέταρτο και στο πέμπτο και στο έκτο βάθος. Φτάνοντας στο έκτο βάθος, έχετε φτάσει και τα 2.700 ευρώ. Πώς έγινε αυτό? Πρέπει να σας πούμε ειλικρινά. Δεν ξέρουμε. Απλά κάτι γίνεται. Οι άνθρωποι είναι σαν και εμάς. Εμείς συστήνουμε κάτι και να είστε σίγουροι πως αυτοί που θέλουν να σας ακολουθήσουν και να εργαστούν με την DXN για 6 μήνες με ένα χρόνο, θέλουν και αυτοί να συστήσουν κάτι. Το μόνο πρόβλημα είναι αν δεν θέλετε να μιλήσετε. Τότε φυσικά δραματικά μπορεί να περιμένετε ότι θα έχετε λιγότερα αποτελέσματα. Αλλά και πάλι όμως με έναν έξυπνο τρόπο μπορείτε να έχετε αποτελέσματα. Σίγουρα δεν είναι λαχνός εδώ πέρα και σίγουρα δεν είναι ένα σύστημα πυραμίδας. Δηλαδή είναι ένα σύστημα το οποίο βασίζεται καθαρά στην εμπορική διακίνηση και στην πρόκληση αυτής της εμπορικής διακίνησης. Με τη διαφορά ότι είστε πιο τυχεροί από εμάς, γιατί εμείς όταν ξεκινήσαμε έπρεπε να φτιάξουμε μια ομάδα, δεν είχαμε ομάδα, ενώ εσείς έχετε μια ομάδα υποστήριξης από πάνω σας. Χρησιμοποιήστε αυτούς τους ανθρώπους για να σας βοηθήσουν. Κάνοντας 4.500 πόντους στην DXN, γίνεστε στα Agent και παίρνετε την πρώτη καρφίτσα αυτήν εδώ. Όταν 3 συνεργάτες σας και αυτοί ανέβουν στο επίπεδο του Star Agent, γίνεστε ρουμπίνι. Ανεβαίνετε στο επίπεδο του 31% και είναι καλύτερες οι απολαυές σας. Έχετε πιο πολλά ποσοστά έτσι κι αλλιώς. Και με 6 συνεργάτες που αυτοί θέλουν να αποφασίσουν να γίνουν Star Agent, γίνεστε διαμάντι. Ταυτόχρονα προσφέρουμε αναγνώριση και κάτι άλλο που θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Ειδικά προνόμια και ταξίδια. Η DXN επιβράβευσε συνεργάτες από την Ελλάδα με το να μας στείλει στη Μαλαισία και στο Ντουμπάι φέτος. Αυτό ήταν για τη δουλειά που κάναμε μέχρι τον Ιούλιο. Και μας πήγε ταξίδια. Τώρα, μέχρι τον Ιούλιο τον επόμενο έχουμε πάρα πολύ χρόνο ακόμα και κάποιος μπορεί και αυτός να επιδιώξει να είναι μαζί μας σε αυτά τα ταξίδια. Στην επόμενη έκδοση της παρουσίασης θα σας έχουμε πάρα πολλές ιστορίες για να δείτε ανθρώπους που πέτυχαν με την DXN. Θέλω να μοιραστώ εντάχει μερικές ιστορίες από αυτές που συνάντησα στο εξωτερικό, στη Μαλαισία και στο Ντουμπάι, πριν κλείσουμε αυτή την παρουσίαση, πριν δεχτώ ερωτήσεις. Είναι η εξής. Πέτυχαν έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν πολύ φτωχός, κυπουρός, έσκυβε το κεφάλι, ναι κύριε, έλεγε, yes sir, έτσι. Και στην DXN έγινε Star Agent, στη συνέχεια 6 ανθρώπους, φίλους του, έπεισε να ασχοληθούν με το γανόδερμα. Τότε δεν υπήρχε καν ο καφές όταν ξεκίνησε αυτός. Μόνο το γανόδερμα. Ναι. Κυρίως το γανόδερμα, για τη δύναμη του γανοδέρματος, είδε καλό ο ίδιος, νίκησε τον ζάχαρο, Ζαχαρίας λέγεται αυτός και είχε ζάχαρο. Λοιπόν, Ζαχαρίας στη Μαλαισία, άσχετο δηλαδή, αλλά εντάξει. Όταν το γνώρισα από κοντά στη Μαλαισία πριν λίγο καιρό, μου είπε ότι εγώ δεν ήμουν πιλότος ελικοπτέρου, απλά πετούσε ανάποδα το ελικόπτερο και έκοβε τα γρασίδια. Καταλαβες, το μηχάνημα. Ήταν Κυπρός, λοιπόν. Και τώρα άλλοι φυσικά το λένε Γεσέρ, έμαθε αγγλικά, είναι διεθνής ομιλητής της DXN, κάνει σεμινάρια σε άλλες χώρες. Είναι μια αλλαγή στη ζωή. Έχουμε δει την ιστορία του σε βίντεο. Αυτό είδες, Εγώ προσωπικά ήμουν καθαριστής όταν ξεκίνησα την DXN. Και απλά πίστεψα σε αυτό που έχω και άνοιξε το στόμα μου. Μα υπάρχει άλλος τρόπος. Αλλιώς πώς θα αλλάξει η ζωή μας, εάν δεν μιλήσουμε, αν δεν διαδώσουμε. Και έχουμε πάρει την απόφαση με τη σύζυγό μου. Εδώ βλέπετε κάτω δεξιά ένα γεύμα Dr. Lim. Δεξιά με ομάδα από Ελλάδα στη φυτεία της Σφυρουλίνας, στο ταξίδι που πήγαμε έξω με συνεργάτες στην Κουάλα Λουμπούρ και στο Ντουμπάι. Θέλουμε να πούμε ότι ποιον άλλο τρόπο θα μπορούσαμε να σκεφτούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας χωρίς να πάρουμε ρίσκο. Εγώ προσωπικά δυσκολεύομαι πάρα πολύ να χρωστάω στην τράπεζα. Έχω διαπιστώσει ότι έχω δεκάδες γνωστούς
που είναι σε αυτή τη θέση. Θέλω να φτιάξω μια, όπως λέμε εμείς, κλασική επιχείρηση. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα αυτού? Τι θα γίνει αν κάτι δεν πάει καλά? Εμείς δεν βάλαμε λεφτά για να ξεκινήσουμε την DXN. Αγοράσαμε μερικά κουτιά καφέ, ήπιαμε για τον εαυτό μας, μας άρεσε, δώσαμε και στους άλλους και είπαμε: ξέρετε κάτι, αυτό είναι το γανόδερμα. Εμείς θα κάνουμε αυτή τη δουλειά. Πρέπει να σας πω ότι η DXN είναι σε γοργή ανάπτυξη, αν και είναι 20 ετών εταιρεία. Στην ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου μόλις ήρθε. Εμείς είμαστε η πρώτη χώρα από τη Μεσόγειο που ξεκίνησε η DXN. Εμείς είμαστε. Οι προοπτικές είναι απίστευτες για κάποιον. Ήδη το δίκτυο διάφορων συνεργατών δικών μας έχει ξεφύγει σε άλλες χώρες ευρωπαϊκές που δεν υπάρχει ακόμα η DXN. Υπάρχουν απίστευτες προοπτικές. Και ξέρετε κάτι, υπάρχει κόσμος που θέλει να κάνει DXN για αυτό που είναι. Και θα σας πω τελικά την συμβουλή σε αυτό το τραπέζι κάτω δεξιά που βλέπετε που μιλήσαμε με τον Dr. Lim, που είπε την πιο καλή συμβουλή στο δικτυακό marketing που έχω ακούσει. Λέει: φρόντισε να κάνεις κάτι καλά. Συνέχισε να το κάνεις και μη σκέφτεσαι το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα πάντα έρχεται εγγυημένα. Έτσι λοιπόν, ας βάλουμε λίγο στην άκρη το ελληνικό μας γονίδιο, ας μην αγωνιούμε για το αποτέλεσμα και ας ασχοληθούμε απλά με κάτι που εμείς θεωρούμε πολύ καλό και σοβαρό. Τώρα, στο σημείο αυτό θα δεχτώ μερικά ερωτήματα, έτσι να κλείσουμε και την